εκβιασμός. Θα το πεις, αλλιώς άναδρος πρόεδρος. Θα πεις ποιος είναι εκβιασμός. Θα μου πεις αμέρα ότι εκβιάζω. Άντε λοιπόν, είσαι άναδρος. Σας παρακαλώ. Πανηγυρικά να πω. Και κρίμα την ψήφα. Κρίμα την ψήφα. Όχι κύριε. Εξυπηρετείς το ρόλο σου όπως πάντα. Κάντε διάλειμμα 5 λεπτά. Είναι θέμα ημερών να δείξει ποιος είσαι. Έτσι. Πρόεδρε, εγώ λυπάμαι γιατί στην επόμενη ακριβώς συνεδρίαση που ομόφωνα σε ψηφίσαμε δεν έδειξες ένα άλλο πρόσωπο. Λυπάμαι. Και απευθύνομαι σε σένα, Πρόεδρε. Εμείς πρέπει να ψηφίσαμε. Το θέμα της ΔΕΙΑΞ επί 2 χρόνια δεν το φέρνει. Δεν το φέρνει. Τα ψέματά σας δεν θα τελειώσουν, ρε παιδιά. Ποια ψέματα! Ποιος είπε για πλεόνασμα! Εγώ είπα για πλεόνασμα! Ποιος είπε για πλεόνασμα! Ποιος οξύνει τα πράγματα! Θα σας πω ποια είναι τα ψέματά σας. Εντροπή Τα 13 εκατομμύρια των χρεών που λέτε για τη ΔΕΙΑΞ. Ψέματα με κεφαλαία γράμματα. Είναι ψέμα και αυτό, έτσι. Γιατί τα πληρώνουν οι δημότες. Μέσα από το Δήμο. Τα πληρώνουν οι δημότες. Πάτε να τα δείτε στους ορκωτούς εξωμάς. Αυτά πουλάνε, τα ψέματά σας. Στους ορκωτούς πάτε. Στους ορκωτούς να τα πείτε αυτό εξ εμάς. Ντροπή σας. Πέρα με τα κρέη ποια είναι. Ντροπή σας που λέτε ψέματα εδώ κύριε Δήμαρχε και δουλεύετε τους δημότες. Ντροπή δική σας. Είχαμε και με κεφαλαία γράμματα. Και μια και σας λέω ότι λέτε ψέματα, κάντε ομιλίες. Λυπάμαι, θέλατε όξυνση, θα την έχετε. Δεν κάνουμε μήνυση, Δήμαρχε.